separate language or separate languages, then their documentation is all the more urgent since they are on the very brink of extinction. Από την άλλη πλευρά, εάν δεχτούμε το επιχείρημα ότι οι μακεδονικές διάλεκτοι της Ελλάδας είναι ξεχωριστές γλώσσες, τότε η τεκμηρίωσή τους είναι όλο και πιο... We would like to make an announcement to all of you, και στον κύριο, μπορείτε να καταλάβετε τι θέλετε κύριε Σαρά, ντροπή σας για αυτό που γίνεται εδώ, είσαστε όλοι γελοί και καραγκιόζιδες, για το μακεδονικό λεξικό, ξεφτυλισμένοι, δεν αγγίζετε κανένα πέρα δουλειά για όλες, επειδή δεν καταλαβαίνετε με τους διαμόρφους των κοσμικούς μετανάστες, κύριε Βατελάδο, τι κοιτάτε, πανάγει σύλλας, δεν μπορείτε να κάνετε μίληση, φυσικά μην είναι. Ντροπή σου. Μια σου προδότηση σου. Αρέψε, ντροπή σου. Αλλά έπρεπε να σε έχουμε να κάνουμε τα κινητά, να κάνετε τις καρτούστες στα μαγαζιά στην Αμερική και μείνατε τους κοκαίνες. Ξεφτυλισμένοι. Εξεφτυλισμένοι.
Πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, κάτσουν αντίδας και χάνει της γραφιάς. Σηκωθείτε Έλληνες, σηκωθείτε πατριώτες, παιδιά σηκωθείτε να βγούμε στους δρόμους, με ρόλεξ στα χέρια, με βούνες στους Μετά από τις παρουσιάσεις του Απετσεντά, Αθήνα και Θεσσαλονίκη, και γι' αυτό επιλέξαμε αυτή την περίοδο που πιστεύαμε ότι δεν θα υπάρξει παρέμβαση, ακριβώς γι' αυτό το λόγο σε μια τέτοια προεκλογική περίοδο να τολμήσουν κάποιοι να κάνουν τέτοιο πράγμα. Αυτό πραγματικά είναι σοκ. Απίστευτο. Φανταζή με τον φανταζή. Ελλάδα η χώρα του πράσινου ήλιου, του ΠΑΟΚ, της ΑΕΚ, της Καλαμαριάς. Πατρίδα θρησκεία, σουβλάκι με πίτα, ντάτσουν αντίδας και χάνει της βραδιάς. Αυτή η χώρα ρε μάγκα δεν σώζεται με τίποτη σαν μαλάχινα μου. Знаете kako se čustujeme? Kako da mu pomognemo na jedan bolen čovjek da se izleči od teškog nacionalizma. Во центарот на Лерин, денеска после многу години битка пред европските институции, ова е единствената двојазлична табла. Отворен ум, отвора граници е мотото кое грчките власти се уште не можат да го разберат. Ситуацијата со почитување на малцинствата и на разноликоста во Грција асоцира на 30-тите години за време на нацистичка Германија. Во 2000-та година, добро, нема да ти направат тука едно звездичке тука и да ти прават вака по патот. Истото ќе ти направат. Ќе излезе вестникот тука, ќе рече дека тој е платеник, антигрчки елемент и реков ми рече, бараш чаре да се жалиш во судниците да најдиш право, никако не можеш да најдеш. Во Преспа се сите зборуваат македонски, но годините на асимилација кај некои од нив всадиле сосема поинаква перцепција. Знаат да ви речат, ние сме македонци, а вие скопјани. Ако некој човек се осмели да рече дека да, треба со Република Македонија да има добри односи Грција со ова држава, автоматски утре ден, вестниците, ти реков ми рече, вака ќе му покажеме, ќе вели, како ти е смет, зошто така велиш, овие се скопјанци, вака, така, ти реков ми рече. Η ελληνική γλώσσα είναι η πλουσιωτέρα από όλες τις ομιλούμενες ανά την υφήλιον γλώσσας. Εκατομμύρια λέξεις επιτρέπουν εις τους χρήστας της γλώσσης να επιλέξουν εκείνην ακριβώς την λέξη που χρειάζονται για να περιγράψουν την όποια έννοια. Έτσι, με την αρρωγή των λέξεων ευδοκιμεί η γλώσσα και είναι ευτυχής και ως άνθρωπος και ως Έλλην και ως καθηγητής της γλωσσολογίας να διαπιστώνω ότι οι νεοέλληνες στις καθημερινές τους συναλλαγές κάνουν χρήση αυτού του εθνικού γλωσσικού μας πλούτου. Ένα, δύο, δουλεύει ρε μαλάκα. Ανοιχτά είναι βρε μαλάκα. Τι να σου πω βρε μαλάκα. Το βρε μαλάκα. Αφού σου το πω βρε μαλάκα. Το βρε μαλάκα. Μα μαλάκας είσαι βρε μαλάκα. Δεν μιλάει ο καθίστης βρε μαλάκα. Μα τι μαλάκας είσαι βρε μαλάκα. Θέλω να ξέρω ποιοι μαλάκες παίζουν με τα μικρόφωνα. Προσχή! Μη γεννήστε! Ακίνητη! Ημί ανάπαυσης! Προσχή! Πιο δυνατά! Να ειδονίζετε το έδαφος ακίνητη. Ακινήθης. Γιατί ακινήθης? Δεν γεννείται ουδής. Ακίνητη. Όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Χιόνι ρίχνει, βροχή ρίχνει, χαλάζει ρίχνει. Εσείς ακίνητοι. Γιατί ακινήθης? Γιατί είπαμε ακίνητη. Ο κλαδόν. Εγέρθητη. Εσύ γιατί δεν είσαι εγέρθητος, Γιατί δεν είσαι εγέρθητος. Μην γεννήσε.
Είπαμε ακίνητη. Κλείνω. Μια παρή. Χου. Ακίνητη. Μην γεννηθεί κανείς όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι. Κλείνω. Επιδέει. Χέι. Ακίνητη. Ακίνητη. Μετά βολή. Εμπρός. Μάρς. Κινηθείτε. Ακίνητη. Με ψυχή όπως οι αρχαίοι μου πρόγονοι.